Απεργία πείνας πραγματοποιεί έξω από την Ομαρχία Ηρακλείου η πρόεδρος της Ένωσης Περιπτεριούχων και Ψηλικών του νομού της Κρήτης. Οι νομοί λοιπόν της Κρήτης, μέσω των περιπτεριούχων τους, προέβησαν σε μια τολμηρή κίνηση. Αύξησαν κατά 10 λεπτά την τιμή του πακέτου των τσιγάρων, προκειμένου με αυτόν τον τρόπο να αντισταθμίσουν την απώλεια μετά την πρόσφατη νομοθετική ρύθμιση που θέλει το κέρδος των περιπτεριούχων αλλά και των διακινητών καπνού να μειώνεται σημαντικά. Αν αυτό το μέτρο θα το υιοθετήσουν τώρα και οι περιπτεριούχοι και οι καπνοπόλεις της Θεσσαλονίκης, θα μας πει ο πρόεδρος τους, ο κύριος Κώστας Ιακώβου, που είναι κοντά μας. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε. Καλησπέρα κύριε Σαδανά. Ευχαριστούμε που μας καλέσατε στην εκπομπή. Εμείς παρακολουθούμε από την πρώτη στιγμή την υπόθεση αυτή. Πώς δηλαδή συμπιέστηκαν τα ποσοστά κέρδους του κλάδου σας μετά από πιέσεις που άσκησαν κάποιοι, κυρίως οι καπνοβιομηχανίες, προς το Υπουργείο Οικονομικών. Εδώ βλέπουμε ότι φτάνουμε σε κινήσεις απόγνωσης. Και αυτή η κραυγή αγωνίας της Προέδρου στην Κρήτη δεν είναι κάτι που μπορεί να μας αφήσει όλους αδιάφορους. Καταρχήν έχουν γίνει άλλες δύο απεργίες πείνας. Μία στη Λάρισα το καλοκαίρι και μία στις 22 Οκτωβρίου, αν δεν κάνω λάθος, στην Αθήνα, που τις έκανε ο Κώστας Κόγιας, που είναι ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας της ΟΠΚΕ. Τώρα μεσολάβησε και η κυρία Χερέτη, που είναι πρόεδρος του νομού Ηρακλείου στην Κρήτη. Κάνει απεργία πείνας έξω από την Ομαρχία του Ηρακλείου, περιφέρεια τώρα, ας πούμε, γιατί ξεκινήσανε το δεκάλεπτο από την Τρίτη να βάζουν σε κάθε κατηγορία πακέτου πάνω. Αντέδρασε το κράτος και εδώ πέρα θα βάλω μια παρένθεση και θα πω ότι πρώτη φορά είδα το κράτος να ενεργοποιείται τόσο γρήγορα για να δει αν είναι παράνομο ή όχι το δεκάλεπτο. Όταν λέτε τόσο γρήγορα, πόσο γρήγορα εννοείτε, κύριε Ιακώβου? Την Τρίτη βάζαν το δεκάλεπτο κριτική, την Τετάρτη, να το πω λαϊκά, ξαμολύθηκε το ΣΔΟΕ σε όλα τα ψιλικατζίδια και τα περίπτερα για να δουν ποιοι το κάνουν αυτό για να τους ρίξουν 15.000 ευρώ πρόστιμο. Δηλαδή όλος ο μηχανισμός του ΣΔΟΕ στην Κρήτη βεβαίωνε την Τετάρτη μόλις προχθές πρόστιμα στα σημεία πώλησης και διακίνησης τσιγάρων. Από ό,τι γνωρίζω δεν πήρε κανένας πρόστιμο, γιατί κάποιοι συνάδελφοι φοβηθήκανε γιατί δεν υπάρχει μια σωστή τεκμηρίωση του νόμου. Έχει μεγάλη ασάφεια ο νόμος, από ό,τι γνωρίζω μετά λίγα που ξέρω από ό,τι επικοινωνούμε με τον δικηγόρο του σωματείου μας. Αλλά το περίεργο είναι η γρηγοράδα που έριξε και η ενεργοποίηση του κρατικού μηχανισμού. Ναι, δεν επιδεικνύει όμως θα σας πω κάτι. 12 μήνες είμαστε στην εξαθλίωση και μας πάνε από το κακό στο χειρότερο, ειδικά στο δικό μας τον κλάδο. Δεν θα μιλήσω για την Ελλάδα. Τέτοια ενεργοποίηση στο δικό μας το πρόβλημα δεν υπήρχε ποτέ. Όλο θα και υποσχέσεις. Τίποτα άλλο. Ακόμα και στις 15 Δεκεμβρίου που έγινε το έκτακτο φορολογικό νομοσχέδιο, θα μου μείνει αξέχαστη αυτή τη στιγμή να βλέπω τη Βουλή και να λέει ο Λαφαζάνης ότι κύριε Κουσελά, τους εξαπατήσατε. Ενώ τους υποσχεθήκατε θεσμοθέτηση 8% στην ανώτατη λιανική τιμή, δώστε τους, λέει, τουλάχιστον 7% σε όλες τις κατηγορίες. Και δεν το κάνανε. Άρα εκεί, στο παράνομο, σε εισαγωγικά που θεωρούν αυτοί, ενεργοποιήθηκαν, και εδώ που εμείς 12 μήνες παλεύουμε δεν ενεργοποιείται κανένας και δεν έχει κανένας πολιτική βούληση. Δυστυχώς. Για να εξηγήσουμε και στους τηλεθεατές που δεν ξέρουν ακριβώς τι έχει συμβεί από την πρώτη στιγμή, το νόμιμο ποσοστό κέρδους ήταν 8% για τον κλάδο. 8,2 για την ακρίβεια. Το οποίο συμπιέστηκε στο 2,65. 2,65, εγώ σας το λέω 3. Να χαρίσουμε και κάτι στο κράτος. Με την πρόσφατη νομοθετική πρωτοβουλία της κυβέρνησης. Ναι. Αυτό τι σημαίνει για την βιωσιμότητα των σημείων διακίνησης και πώλησης τσιγάρων? Ότι εμείς μιλάμε για τα μπρούτζινα, που άλλοι τα πετάνε. Δηλαδή, φανταστείτε σε ένα πακέτο τσιγάρα 4 ευρώ που κάνει, εμείς βγάζουμε 12 λεπτά. Ένα μέσο όρο κατάστημα ή περίπτερο πουλάει γύρω στα 200 πακέτα. Πόσα είναι τα 12 λεπτά? Είναι 20 ευρώ. Και κάτι ψηλά. Και κάτι ψηλά. Τα λειτουργικά έξοδα ενός τέτοιας επιχείρησης είναι 60 ευρώ. Και εμείς βγάζουμε 20 στο μεικτό. Θέλετε να μιλήσουμε για κάρτες κινητής τηλεφωνίας? Στα 5 ευρώ βγάζουμε 15 λεπτά. Μεικτό πάλι. Να μιλήσουμε για τις εφημερίδες που και αυτές παραπέουν, η μία κλείνει πίσω την άλλη, που
στο 1 ευρώ βγάζουμε 7 λεπτά. Τελικά εμείς δεν μπορώ να καταλάβω ποιο είναι το κέρδος μας. Τόσο μηδαμινό είναι το κέρδος. Το κράτος παρεμβαίνει αλλού και αλλού και σε εμάς, στη βιωσιμότητα και στον εξευτελισμό που έχουμε φτάσει, δεν μπορεί να παρέμβει. Να σας πω και κάτι ακόμα. Ότι αυτή τη στιγμή αυτός που παράγει το τσιγάρο, ο καπνοβιομήχανος, βάσει των νόμων, λένε ότι καθορίζει και την τιμή. Ωραία, εγώ αύριο θα καθορίζω και εγώ την τιμή αυτού του φίλου. Θα μου βγαίνει κόστος 10 λεπτά και θα σε λέω εσένα να το πουλάς 11. Εγώ είμαι κερδισμένος. Αυτός που θα το παράγει. Ελεύθερη αγορά δεν έχουμε. Γιατί δεν επεμβαίνει εδώ ο κρατικός μηχανισμός να προσδιορίσει, αν θέλετε, μια ελάχιστη τιμή? Κοιτάξτε, όλοι οι συνάδελφοι το λένε αυτό, υπάρχουν κάποια συμφέροντα φαίνεται. Και εμείς επειδή μας θεωρούν τους τελευταίους, τα συμφέροντα αυτά δεν αφήνουν και οι κερδοσκόποι να μπορέσουμε να πάμε σωστά και να είμαστε βιώσιμοι. Κύριε Κοβού, όσες φορές είχατε την καλοσύνη να ανταποκριθείτε στην πρόσκληση εκπομπής, συζητούσαμε για τη βιωσιμότητα των σημείων πώλησης και διακίνησης τσιγάρων, αλλά και των περιπτέρων. Και μας επισημάνετε ότι το ντόμινο των λουκέτων, ακόμη και σε περίπτερα στο κέντρο της Θεσσαλονίκης, είναι κάτι αναπότρεπτο. Τώρα όμως στη Θεσσαλονίκη το έχουν αντιληφθεί, γιατί αν κάνει κανείς μια βόλτα στη Τζιμισκή, στην Εγνατία, στη Μητροπόλεως, βλέπει περίπτερα με κατεβασμένα τα ρολά και δεν είναι λίγα. Είναι πάρα πολλά και είχαμε και συζήτηση με τον κύριο Αντιδήμαρχο, τον κύριο Χασνάη, τον Δήμαρχο Οικονομικών και με τον κύριο Αβραμόπουλο, που είναι πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, για αυτό το θέμα των περιπτέρων. Και για τα κλειστά περίπτερα, που είναι πάρα πολλά, δεν γνωρίζουν τι θα τα κάνουν και τι θα γίνει. Σε αυτό όμως τους είπαμε ότι εμείς δεν μπορούμε να πάρουμε μέρος στα κλειστά περίπτερα, διότι αυτά ανήκουν στο Σύλλογο των Αναπήρων. Θα πρέπει να απευθυνθούν εκεί πέρα. Καλά, το τι έγινε με το Σύλλογο Αναπήρων και ποιοι πήραν περίπτερα, πότε τα πήραν, σε ποιους τα νοικιάζουν, με τι αντίτιμο, το ξέρει αυτό η κοινωνία της Θεσσαλονίκης. Νομίζω ότι θυμούνται και οι Θεσσαλονικοί στα 2 περίπτερα εκεί μπροστά στο Λευκό Πύργο, που ευτυχώς πριν από κάποια χρόνια απομακρύνθηκαν, τι ενοίκια είχαν. 1 και 1,5 εκατομμύρια δραχμές το μήνα. Ναι. Τα νοικιάζαν αυτά από κάποιους ανάπηρους ορισμένοι. Να ξέρετε ότι όταν το ποσό υπερβαίνει τα 1.000 ευρώ, στο περίπτερο μπαίνει και άλλος ανάπηρος δικαιούχος. Δηλαδή, ανά 1.000 ευρώ μπαίνει και άλλος ανάπηρος. Δηλαδή, δεν μένει το περίπτερο με έναν δικαιούχο. Αυτή είναι μια λεπτομέρεια για να το γνωρίζουν και όλοι οι συνάδελφοι. Πολύ χρήσιμο που μας το επισημαίνετε, αλλά νομίζω πια ότι κανένας δεν νοικιάζει ένα περίπτερο με 1.000 ευρώ και εκείνες οι εποχές των παχαιών αγελάδων του 1 και του 1,5 εκατομμυρίων ευρώ έχουν παρέλθει ανεπιστρεπτοί, γιατί τώρα, όπως βλέπουμε, τα περίπτερα δεν μπορούν να ανταποκριθούν ούτε σε λειτουργικά έξοδα που δεν υπερβαίνουν τα 150 και τα 200 ευρώ. Ναι. Γι' αυτό είπαμε και στο Δήμο να μειώσουν και τον κοινόχρηστο χώρο λίγο σε αυτά που ζητάνε. Θα υπάρχει διαπραγμάτευση καλή με το Δήμο. Ήδη η πρώτη επαφή ήταν πάρα πολύ καλή και πιστεύω ότι θα πάμε σε πολύ καλή συνεννόηση. Πριν επανέλθουμε στο ζήτημα το οικονομικό, να μείνουμε λίγο σε αυτό, στο αισθητικό ζήτημα, γιατί απ' την άλλη τα ενεργά σημεία που υπάρχουν σε κεντρικές αρτηρίες της πόλης, αλλά και σε καλά σημεία, κατάσπαρτα στο πολεοδομικό συγκρότημα, εμφανίζουν μια τελείως αντιαισθητική εικόνα, γιατί κανονικά ένα περίπτερο εκτείνεται σε συγκεκριμένα τετραγωνικά, έχει μια συγκεκριμένη διαρρύθμιση. Εμείς βλέπουμε ωστόσο ψυγεία σε παράταξη, εφημερίδες σε παράταξη, προϊόντα σε παράταξη, καταλαμβάνοντας πάρα πολύ ελεύθερο χώρο. Αυτό μας το είπε και ο κύριος Αντιδήμαρχος. Εντάξει, σε ορισμένα σημεία έχουν δίκιο. Δεν μπορούμε να πούμε ότι εμείς έχουμε πάντα δίκιο. Αλλά θα σας πω κάτι, ότι αν όντως, όπως βλέπω την κατάσταση μέσα στο Δήμο και θέλουν να κάνουν δουλειά, θα μπορούν να κάνουν δουλειά και στα περίπτερα, να έρθουν σε λίγο πιο μαζεμένα. Καταρχήν, ένα που έχουμε μιλήσει και με τον Αντιδήμαρχο, αυτή τη στιγμή επιτρέπεται εκτός του κουβουκλίου να έχουν ένα ψυγείο αναψυκτικών διπλό και ένα ψυγείο και μια κατάψυξη παγωτού. Εμείς τον είπαμε ότι ένα ψυγείο διπλό μιας εταιρείας δεν σε αφήνει να δουλέψει και προϊόντα άλλης εταιρείας, που είναι ταχυκίνητα. Και γι' αυτό ζητήσαμε να μπορούν να βάζουν 2 μονά, για να μην αναγκάζει το άλλος να έχει ένα διπλό και ένα μονό. Ή να τα επιμερίσουν με τέτοιο τρόπο που να μην κλείνει και τον ορίζοντα ένα τεράστιο διπλό ψυγείο ή ένας καταψύκτης, γιατί και αυτό δεν είναι ωραία εικόνα.
Αναγκαστικά όμως τα ψυγεία είναι το έσοδο του περιπτέρου, κακά τα ψέματα. Περιμένουμε να έρθει το καλοκαίρι για να δουλέψουμε. Γιατί αν δεν δουλέψει στο νερό, στο αναψυκτικό, η σοκολάτα και όλα τα άλλα παρεμφερή προϊόντα του περίπτερου και του ψυγατζίδικου δεν έχουν το ίδιο κέρδος. Πείτε μου κάτι, κύριε Ιακώβου, για αυτούς που δεν έχουν παρακολουθήσει το θέμα από την αρχή και τώρα μας παρακολουθούν, τηλεθεατές μας. Αφού μειώθηκε τόσο πολύ το ποσοστό του κέρδους με την πρόσφατη νομοθετική πρωτοβουλία της κυβέρνησης, πώς θα είναι βιώσιμα τα περίπτερα και πώς ήταν στο παρελθόν, εφόσον οι τιμές είναι αυτές που μας περιγράφετε, γιατί και το 8% δεν είναι κανένα σημαντικό ποσοστό κέρδους. Πώς αντέξατε όλα αυτά τα χρόνια, ζώντας στις οικογένειές σας, εισπράττοντας χρήματα, εξασφαλίζοντας ένα εισόδημα και σήμερα τα πράγματα είναι τόσο δραματικά? Τι άλλαξε? Καταρχήν όλα αυτά είναι συσσωρευμένα συσσωρεύσεις των χρόνων. Θα σας πω ότι πολλοί συνάδελφοι αυτή τη στιγμή δεν μπορούν να βγάλουν ούτε ασφαλιστική ενημερότητα, ούτε φορολογική. Άρα όλα αυτά τα χρόνια κάποιος δεν πλήρωνε ΤΕΒΕ, δεν πλήρωνε φορεία, διάφορες εισφορές που πρέπει να δώσει προς το κράτος. Καταρχήν ότι αν δεν δώσουν, αν το κράτος, εγώ πιστεύω προσωπικά με τις μελέτες που έχουμε κάνει σαν σωματείο, αν δεν έχει την πολιτική βούληση να δώσει 8,2% που είπατε ότι είναι ελάχιστο πριν από λίγο, εγώ πιστεύω ότι θα πάμε σε ένα κλεισίμα τους περιπτέρων, όχι τόσο μεγάλο, αλλά αρκετό. Και αυτό που λέω πάντα, και τα παλιά χρόνια είχα αυτή την δικιά μου επιχειρηματική ιδέα, ότι οι εταιρείες παγωτού που δραστηριοποιούνται στον κλάδο μας δείχνουν την πορεία πώς θα πάνε όλος ο δικός μου ο κλάδος. Για να καταλάβετε τι εννοώ. Πριν χρόνια ήταν 6 εταιρείες. Τώρα γίναν 3. Αν θα έχουν μια εναρμονισμένη πολιτική αυτές τις εταιρείες, δεν το γνωρίζουμε ακόμα. Περιμένουμε τώρα που μείναν 3 να δούμε τι πολιτική θα έχουν. Πιστεύω ότι αυτό όπως έγινε στις παγωτοβιομηχανίες θα γίνει και στις καυμηχανίες. Θα μείνουν 3. Ήδη έχουν βγει κάποια δημοσιεύματα για κάποιες εταιρείες. Και πρόσφατα κιόλας. Μπράβο. Και αν θα μείνουν 3 καυμηχανίες, κυρία Σαδανά, έτσι πως πάει το θέμα είναι ότι θα πάμε να μείνουν και λίγοι χονδροέμποροι στη Θεσσαλονίκη ή να εξαγοραστούν από κάποιους άλλους. Και πιστεύω ότι αυτό που λέγαμε όλοι και οι πολιτικοί, ότι δεν πρέπει να γίνει καρτέλ, και να μην το λέω καρτέλ, το λέω εναρμονισμένη πολιτική, ας πούμε, θα πάμε σε αυτό το τομέα. Και αυτό είναι άσχημο για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Εδώ θα έρθω. Έστω και έτσι λοιπόν εξοραϊσμένα, το καρτέλ δηλαδή ως εναρμονισμένη πολιτική δεν εξασφαλίζει ούτε εγγυάται θέσεις εργασίας για το μέλλον, και ξέρουμε ότι αυτά τα καταστήματα, αυτές οι επιχειρήσεις είναι κατά βάση οικογενειακές επιχειρήσεις. Ναι, έτσι είναι. Αλλά ότι δεν θα δώσουν, όταν γίνει ένα καρτέλ, είναι φυσικό να μην υπάρχουν θέσεις εργασίας. Θα χαθούν. Τώρα, σε ποια κατάσταση θα φτάσουμε όταν θα είμαστε εκεί πέρα, δυστυχώς περιμένουμε όλοι να δούμε. Δεν γνωρίζω. Αλλά τα δεδομένα τα οικονομικά δείχνουν ότι θα υπάρχει μια εξαθλίωση σε όλο τον κλάδο. Αυτά δείχνουν. Κύριε Ιακώβου, από την άλλη, όταν κανείς υποβάλλεται σε αυτή τη διαδικασία, δηλαδή στη διαδικασία της ένταξης σε μια μεγαλύτερη επιχείρηση ή σε μια αλυσίδα, χάνει, το ξέρουμε αυτό, της πράγμαση πάρα πολλά από τα δικαιώματά του. Είναι διατεθειμένοι οι συναδελφοί σας να το κάνουν αυτό, να δημιουργήσουν δηλαδή αλυσίδες ή να υπαχθούν σε αλυσίδες που ίσως δημιουργηθούν στο μέλλον, χάνοντας ουσιαστικά το δικαίωμα της ιδιοκτησίας του καταστήματος ή της επιχείρησης? Όπως σας είπα, αυτό είναι ντόμινο. Αν και οι χονδροέμποροι φτάσουν να εξαγοριστούν από άλλους, πιστεύω ότι και ο δικός μου ο κλάδος ή θα κάνει ένα συσσαγωγικά συνεταιρισμό μεταξύ κάποιων ατόμων, κάποιων επιχειρήσεων, ή κάποιοι να εξαγοράσουν κάποιες άλλες επιχειρήσεις και να βάλουν τον συνάδελφο που ήταν παλιά συνάδελφος να είναι υπάλληλος. Έτσι λοιπόν εξελίσσεται η αλυσίδα. Και ένα άλλο σημαντικό θέμα, στα δικά σας καταστήματα, επειδή είχε διαμορφωθεί και μια διαπροσωπική σχέση ανάμεσα στον πελάτη και τον ιδιοκτήτη, ξέρουμε ότι ειδικά σε δύσκολους οικονομικά καιρούς υπήρξε και η λεγόμενη πίστοση, ο VRS. Αυτό
Πώς εξελίσσεται σήμερα ο Στάση και αν θα εκλείψει, αν κανείς ανταχθεί σε ένα τέτοιο συνεταιρισμό που μόλις μας περιγράψατε? Καταρχήν το Βερεσέ στα δικά μας καταστήματα και περίπτερα είναι μεγάλη πληγή, γιατί υπάρχει και το ακούω από διάφορους συναδέλφους. Τώρα, αν θα γίνει απρόσωπη εταιρεία, αν εννοώ αυτό εννοείται, αύριο μεθαύριο τα δικά μας καταστήματα τα περίπτερα, σίγουρα δεν θα υπάρχει πίστοση και θα είναι όλοι απολύτως μετρητής. Τώρα διευκολύναμε και κάποιες οικογένειες οι οποίες λέγανε «Να παιδί μου, δεν θα πληρωθώ τώρα, θα πληρωθώ σε 10 μέρες, δώσ' μου λίγο τα πρώτης ανάγκης ή δώσ' μου ένα πακέτο τσιγάρα και θα σου το πληρώσω». Το διευκόλυνες, λες «Άντε, εντάξει, τότε όταν θα φτάσουμε σε εκείνη την εποχή δεν θα μπορείς να το κάνεις». Εσείς θα εφαρμόσετε στην πράξη την αύξηση αυτή των 10 λεπτών που είδαμε ότι ξεκίνησε ο κλάδος σας στην Κρήτη, οι συναδέλφοι σας στην Κρήτη? Η κυρία Χερέτη μας έχει στείλει τα χαρτιά όλα, τα οποία είχαν και μια γνωμάτευση του δικηγόρου τους. Αυτά τα χαρτιά τα εξετάζει ο δικός μας νομικός σύμβουλος με την ομάδα του. Την Τρίτη πιστεύω που έχουμε και το Διοικητικό Συμβούλιο του Σωματείου να έχουμε κάποια απάντηση από το δικηγόρο και αναλόγως θα πράξουμε. Εδώ θα προσθέσω ότι δέχομαι πάρα πολλά τηλεφωνήματα από συναδέλφους, το οποίο θέλουν να το κάνουν. Εγώ έχω στο μυαλό μου πώς μπορεί να γίνει. Γιατί θα σας πω ότι η Χερέτη ήθελε να το κάνει στη μαζική νομιμοποίηση. Για να γίνει η μαζική νομιμοποίηση προϋποθέτει κάποια πράγματα. Θέλει υπεύθυνες δηλώσεις από όλα τα μέλη, με ένα κείμενο το οποίο θα το συντάξει ο δικηγόρος και να το υπογράψουν όλοι με το γνήσιο της υπογραφής. Υπάρχει τρόπος δηλαδή, αυτό μας λέτε? Πώς δεν υπάρχει? Ελλάδα ζούμε. Αυτό πάνω απ' όλα, κυρία Ιακώβου. Σε περίπτωση λοιπόν που τα μέλη σας... Όπως με είπε και κάποιος άλλος, συγγνώμη για τη διακοπή, μου λέει γιατί να βάλετε το δεκάλεπτο πάνω. Λέει φωνάζουν οι καταναλωτές και οι οργανώσεις των καταναλωτών. Το λέω, το κάνουμε φιλοδόρημα. Δεν μπορούμε. Υπάρχει παράνομο τίποτα στο φιλοδόρημα? Θα βάλουμε ένα κουτάκι εκεί πέρα και θα λέμε υπέρ το φιλοδόρημα τους 10 λεπτά. Μην γελάτε, έτσι είναι. Κύριε Ιακώβου, πείτε μου. Δηλαδή, εγώ είμαι σε αυτόν τον κλάδο και κάθομαι και εκπαιδεύομαι πάνω σε αυτόν τον κλάδο και μαθαίνω. Δεν μπήκα να κάνω συνδικαλισμό για να βγω αύριο μεθαύριο να γίνω Κουσελάς που από τους συνδικαλιστές έγινε υπουργός. Βγήκα να βοηθήσω ένα κλάδο. Νομίζω ότι η μαχητικότητά σας έχει καταγραφεί εδώ στο πλατό του Europe One και αυτοί που μας παρακολουθούν το ξέρουν ότι δίνετε μία-μία τις μάχες σε αυτή την αλυσίδα. Αλλά επειδή οι έλεγχοι τους ΔΟΕ τάραξαν τους συναδέλφους σας στην Κρήτη, αν αυτό το μέτρο με αυτό το καθεστώς της μαζικής νομιμοποίησης γίνει πράξη και είναι νομότυπο, αν όχι νόμιμο, πώς αντιδράσετε εσείς σε περίπτωση που ο κρατικός μηχανισμός κινηθεί εναντίον σας? Μα γι' αυτό θα πάμε πολύ λεπτομερές, γι' αυτό και δεν έχω πάρει ακόμα απόφαση τι θα κάνουμε το δεκάλεπτο. Περιμένω πρώτα την τεκμηρίωση του δικηγόρου και μετά έχω στο μυαλό μου πώς μπορούμε να κινηθούμε. Γιατί να φτάσουμε και να είμαστε αντίπαλοι με τη ΔΟΕ και ο κάθε ένας που έχει υπογράψει να φοβάται μην το κάνει και δεν μην το κάνει ή να το κάνει ο απέναντι και δεν το κάνει αυτός και τέτοια, δεν θα μπω σε αυτό το τρυπάκι. Γιατί θα δώσω δικαίωμα μετά στον κρατικό μηχανισμό να παίξει μπάλα όπως θέλει αυτός. Να βάλεις βάρος σας. Δεν θα τον αφήσω. Κύριε Ιακώβου, η πτώση του τζίρου έχει αγγίξει ποιο ποσοστό αυτή την περίοδο και σε σχέση με αντίστοιχες περιόδους του παρελθόντος? Εδώ πέρα αυτή τη στιγμή είμαστε 40% κάτω με 50 με άλλα χρόνια. Φυσικά σε αυτό με τα τσιγάρα έχουμε εδώ πέρα στην Βόρεια Ελλάδα ένα 20% στον όγκο κάτω. Φταίει και το λαθρεμπόριο που έρχεται από τα σύνορά μας, που είμαστε κοντά, το οποίο δεν έχω δει και μεγάλη αντίδραση από τον κρατικό μηχανισμό. Επειδή αυτό μας το επισημαίνετε πάρα πολλές φορές, όταν τυχαίνει να συνομιλούμε, από τη Νέα Δημοτική Αρχή περιμένετε κάτι στον τομέα αυτό? Γιατί ξέρουμε ότι τα ελαφρά τσιγάρα πολλούνται σε περίοπτα σημεία της Θεσσαλονίκης. Έκανα έλεγχο εγώ με το μηχανάκι μου, να σας πω την αλήθεια, τι ακριβώς κάνει η Δημοτική Αστυνομία. Γιατί ναι, μεν πάει και γράφει τα περίπτερα και τα ψιλικατζίδικα τι έχουνε, αλλά να ξέρω κι εγώ τι ακριβώς γίνεται. Έχω δει μαζί με αστυνομικούς και δημοτικούς αστυνομικούς
να πηγαίνουν και να κάνουν περιπολίες και στην Αριστοτέλους, σε σημεία, ας πούμε, που παλιά πουλούσαν και οι πλανόδιοι, που δεν ήταν με ταμιακή απόδειξη και όλα αυτά, και με τα τσιγάρα, εκεί πιο πάνω από την Εγνατία. Ελπίζω όμως να συνεχιστεί αυτό. Είδα λίγο στο κέντρο, λίγο το... Υπάρχει δηλαδή μια κινητικότητα από το έχουν φτιάξει. Αστυνομία. Τώρα θα σας πω, και ας μας ακούσει και η κυρία Γούλα, η αρμόδια αντιδήμαρχος, ότι να προσέξει λίγο στις λαϊκές. Εκεί φεύγουν κούτες. Δυστυχώς. Αυτό τι συνέπειες έχει για την υγεία του καπνιστή? Λένε ότι δεν ξέρουμε από πού έχει προέλευση το τσιγάρο, το λαθρέο. Αλλά όταν ασχολείσαι με τον κλάδο το δικό μας και διαβάζεις δημοσιεύματα και ελληνικά και ξένα από διάφορα blog, βλέπεις ότι κάποιες εταιρείες οι οποίες είναι μέσα στο κόλπο όλο αυτό. Κύριε Ιακώβου, υπήρξε ευαισθησία από πλευράς και το Υπουργείο Υγείας και το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη να πατάξει το φαινόμενο αυτό? Γιατί σε μια δύσκολη οικονομικά περίοδος, όπως αυτή που διανύουμε, φαντάζομαι ότι οι επιπτώσεις για τον κλάδο είναι πολλαπλασιαστικά περισσότερες σε σχέση με προηγούμενες περιόδους, με προηγούμενα έτη, δεδομένης της πτώσης της κατανάλωσης, της πτώσης του τζίρου. Έχετε και μια πληγή ακόμη που απορροφά και αυτά τα ελάχιστα που θα μπορούσατε να εξοικονομείτε. Για το λαθρέο τσιγάρο. Για τα λαθρέα τσιγάρα. Κοιτάξτε, να σας πω κάτι. Το Υπουργείο, εντάξει, βγάζει τα δικά του, λέει ότι πιάσαμε εκείνο το φορτίο, πιάσαμε εκείνο. Εντάξει, από ό,τι γνωρίζω έχουν κάποιες υπηρεσίες που κάνουν δουλειά, δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν κάνουν, αλλά μάλλον θα πρέπει να δώσουν λίγο μεγαλύτερη βάση. Δεν χάνουμε μόνο εμείς. Το κράτος χάνει πρώτα. Το 83,7% του τσιγάρου το παίρνει το κράτος. Δηλαδή, άμα δεν κοιτάξουν τα δικά τους συμφέροντα, και μετά θα κοιτάξουν τα δικά μας. Στο λαθρέο μιλάω. Δηλαδή, περισσότερα βγάζει το κράτος. Δεν θα πρέπει να κοιτάξουν να βγάλουν περισσότερα. Πολύ απλά είναι. Από τα στοιχεία που έχετε στη διάθεσή σας μέχρι τώρα, από τις αρχές του έτους, πόσα περίπτερα έχουν κλείσει? Στη Θεσσαλονίκη ήταν 2.500 σημεία, στο νομό Θεσσαλονίκης. Τώρα είναι γύρω στα 2.200. Γενικά σε όλη την Ελλάδα, από ό,τι γνωρίζω, είναι γύρω στα 2 με 2.500 σημεία από τα 40 που κλείσανε. Στο άμεσο μέλλον δεν ξέρω τι θα γίνει και πώς θα κρατηθεί ο καθένας, αλλά δεν θα ήθελα να ακούσω κάποιον διευθυντάδες που λέγανε το ποσοστό. Είναι μεγάλο ότι θα κλείσει, έτσι λένε. Εγώ πιστεύω ότι κάνουν λάθος. Είδαμε και την έρευνα της ΓΕΣΕΒΕ που έδινε συνολικά την πρόβλεψή της για πόσα καταστήματα οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις περιμένει να βάλουν λουκέτο τους επόμενους μήνες. Εντάξει, δεν τα είπε τυχαία και η ΓΕΣΕΒΕ. Έχουν κάνει μια μελέτη. Βλέπουν τα πράγματα πώς είναι. Έχουν τόσους αντιπροσώπους από όλους τους κλάδους. Σίγουρα έχουν για όλο τον κλάδο καλύτερα αποτελέσματα και καλύτερες πληροφορίες για μας. Όχι μόνο το δικό μας τον κλάδο, από όλους τους κλάδους. Και πιστεύω, εντάξει, ότι η ΓΕΣΕΒΕ το είπε για να κουνήσει το καμπανάκι. Αλλά από ό,τι φαίνεται δεν υπάρχει άκουσμα. Εγώ έτσι βλέπω από την κυβέρνηση. Ναι, μεν λέει θα περάσει κάποιες μεταρρυθμίσεις, αλλά πρέπει να κοιτάξουν οι μεταρρυθμίσεις να βοηθήσουν τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και όχι τις πολυεθνικές. Γιατί θα γίνουμε όλοι αύριο υπάλληλοι των πολυεθνικών, όπως βγαίνουν και λένε διάφορα άλλα κόμματα. Πείτε μου, κύριε Ιακώβου, παρακολουθώντας την πορεία του κλάδου την τελευταία διετία που δέχτηκε τα περισσότερα πλήγματα από την οικονομική κρίση, υπάρχουν φορές που η απώλεια θέσεων εργασίας δημιουργεί και κοινωνικά προβλήματα, όταν μάλιστα η φύση επιχείρηση είναι οικογενειακή? Γιατί βλέπουμε ότι και τα ποσοστά κοινωνικών προβλημάτων και ψυχολογικών προβλημάτων έχουν αυξηθεί ανησυχητικά στο νομό Θεσσαλονίκης. Μιλάτε για τις καταθλίψεις που έχουν όλοι, λόγω που είναι άνεργοι, άλλοι χρωστάνε στις τράπεζες, και όταν η επιχείρηση δεν πάει καλά, σίγουρα θα υπάρχει και μια κατάθλιψη και θα είναι όλη μέρα σε νεύρα ο κάθε επιχειρηματίας, γιατί βλέπει να χάνεται το βιός του, τα λεφτά του, ο κόπος του, και να μην υπάρχει ανταπόκριση από το κράτος καθόλου. Και αυτό αυξάνει ακόμα περισσότερο τα νεύρα και η κατάθλιψη, όταν ο ίδιος επιχειρηματίας
ενώ είναι εξαθλιωμένος οικονομικά, πάει σε μια δημόσια υπηρεσία για να κάνει ένα απλό πράγμα και δεν μπορεί να το κάνει. Και εκεί πέρα σπάνε τα νεύρα του. Γι' αυτό και περισσότερες φορές, αν προσέξετε, στις δημόσιες υπηρεσίες γίνεται ένας χαμός. Σας το ρωτάω αυτό γιατί εξαιτίας και της φύσης του επαγγέλματός σας, από τα σημεία σας, διέρχονται καθημερινά πάρα πολλοί πολίτες. Αντιλαμβάνεστε έστω και διαισθητικά λοιπόν πώς έχει η ψυχολογία του? Θα σας πω ότι τις προάλλες ήρθε ένας πελάτης στο μαγαζί και με λέει, βλέπαμε την τηλεόραση εκεί την ώρα και μιλάσαμε για την κατάθλιψη. Και μου λέει χαρακτηριστικά, και εγώ παίρνω χαπάκια. Λες και το είπε φυσιολογικότατα. Λέω, τι χαπάκια? Λέει για την κατάθλιψη. Λέει, δεν μπορώ, λέει. Χρωστάω παντού. Τι να τον απαντήσει εκείνη την ώρα? Αυτή είναι μια κατάσταση που όσο περνά ο καιρός και επιδεινώνεται στη Θεσσαλονίκη και καλό θα κάνουν οι αρμόδιοι να τη λάβουν σοβαρά υπόψη. Πείτε μου κάτι άλλο. Το Υπουργείο Οικονομικών πρέπει να λάβει σοβαρά υπόψη τι από πλευρά σας και αν είστε διατεθειμένοι ως περιπεριούχοι και καπνοπόλεις να ρίξετε ξανά γέφυρες επικοινωνίας. Οι γέφυρες επικοινωνίας δεν έχουν κοπεί. Και ελπίζω το Υπουργείο να μην θέλει να τις κόψει. Καταρχήν, εγώ τονίζω στο Υπουργείο και να ξέρει ότι αν δεν παρεύει να δώσει θεσμοθέτηση 8,2 στην ανώτατη λιανική τιμή, δυστυχώς θα έχει πλήγμα και το ίδιο το κράτος, γιατί περιμένει έσοδα από τα καπνικά προϊόντα. Κύριε Κόβε, ευχαριστώ πάρα πολύ που ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μας. Εμείς θα παρακολουθούμε τι ακριβώς θα γίνει με το δεκάλεπτο, αλλά και την πορεία του κλάδου το επόμενο διάστημα. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επανερχόμαστε στο πλατό μας για να επιχειρήσουμε την εβδομαδιαία ανασκόπηση με την ειδησιογραφία του νομού Κιλκής και τη βοήθεια του Κώστα Στεφανίδη. Ελάχιστα λοιπόν.